Δέχομαι πολλές επικοινωνίες, είτε στα social media, είτε στο email μου, είτε και σε κόσμο που με συναντάει στο δρόμο και μου μιλάει και μου λέει «Γιατρέ, πώς να κρίνω ποιος είναι καλός επαγγελματίας, ποιον γιατρό ή ποια κλινική να εμπιστευτώ για τη μεταμόσχευση μαλλιών μου». Και σε όλους λέω ότι 2-3 πράγματα είναι αυτά τα οποία πρέπει κανείς να έχει στο μυαλό του και να παραμένει εστιασμένος σε αυτά και να μην επιτρέπει να τον παρεκκλίνουν από αυτά, γιατί όλοι προσπαθούν να σε τραβήξουν μακριά από τα πραγματικά σοβαρά και σωστά κριτήρια, τα οποία ποια είναι? Να σου κάνει τη μεταμόσχευση γιατρός. Δηλαδή, ρε φίλε, άμα σου πει κάποιος, σου πει, άκου να δεις, έχω ένα γνωστό αυτά και τα λοιπά που θα σου κάνει τη μεταμόσχευση τσάμπα, θα σε πληρώσει κιόλας, αλλά δεν είναι γιατρός. Είσαι τόσο ανόητος που θα πας? Πιστεύω πως όχι. Αλλά επειδή δεν θα σου το πούνε και θα είναι κρυφό, ζήτα να δεις ένα πτυχίο ιατρικής. Πρώτον. Δεύτερον, να δείτε περιστατικά πριν μετά σε βίντεο. Αν δεν δείτε βίντεο, αν δεν μπορείτε να τα δείτε με τα μάτια σας τα δυο, σε μια οθόνη μεγάλη, όχι του κινητού την τόση, να βάλετε σε ένα λάπτοπ, σε ένα κομπιούτερ, να δείτε βίντεο στο YouTube, βίντεο στο Instagram, βίντεο πριν μετά του ασθενούς, όπου τα μαλλιά χτενίζονται και βρέχονται, γιατί πολλά μπορούν να παιχτούν με μαλλιά τα οποία είναι έτσι ωραία, σταθερά και δεν κουνιούνται και να είναι όλο από κάτω κάποιο προϊόν κάλυψης. Πρέπει να είστε προσεκτικοί. Αν δεν δείτε βίντεο, μην εμπιστευτείτε κανέναν. Είναι τόσο απλό. Ξέρω, σου έχουν κάνει μια πολύ καλή τιμούλα και ξέρω, σου είπανε κάποιοι φίλοι ότι αυτή η κλινική είναι γνωστή και είναι πολλά χρόνια και έχει κάποιον γνωστό του που πήγε και είναι πολύ ικανοποιημένος κτλ. Τέλεια. Αν είναι τόσο γαμάτι αυτή η κλινική ο γιατρός, να ζητήσεις να δεις βίντεο. Δεν μπορεί να μην έχει τέτοιες αποτελεσματάρες σε βίντεο. Έτσι δεν είναι? Γιατί αν δεν έχει βίντεο, κάτσε και σκέψου γιατί δεν έχει βίντεο ούτε ένα αυτή η κλινική και ο Αναστασάκης έχει 500. Παραπάνω βασικά έχω, λίγο παραπάνω. Τρίτον, δείτε αυθεντικά ειλικρινή reviews ασθενών. Άμα δείτε σε μια κλινική να έχει πολλά reviews, μην κοιτάξτε τον αριθμό και τη βαθμολογία. Μπείτε μέσα και διαβάστε και δείτε ποιοι κάνουν τα reviews και τι γράφουνε. Γιατί, ακόμα και τα θετικά reviews, γιατί θα πρέπει να το ξέρετε, υπάρχουν επιπληρωμή reviews, τα οποία είναι εταιρείες οι οποίες έχουν συγκεκριμένα άτομα τα οποία κάνουν σε εταιρείες που τους πληρώνουν reviews με τις δεκάδες και τις εκατοντάδες. Εγώ έχω δει εδώ πέρα τουλάχιστον 2 κλινικές στην Ελλάδα μέσα σε ένα χρόνο, από εκεί πέρα που είχαν 30 reviews, ξαφνικά βρεθήκανε με 300. Και όλα με 5 αστέρια, αλλά φυσικά όλα είναι copy-paste. Μπείτε λοιπόν, δείτε και αυτά. Αν λοιπόν μπορέσετε να εξασφαλίσετε ότι αυτός που θα σας χειρουργήσει θα είναι γιατρός, έχει βίντεο και έχει και πραγματικά αυθεντικά reviews, τι άλλο χρειάζεστε? Είστε σίγουροι μετά. Το θέμα είναι να μην κάνεις καμία έκπτωση σε κάποιο από αυτά, επειδή σου κάνανε έκπτωση στην τιμούλα. Γιατί πίστεψέ με, θα το πληρώσεις. Αν κάποιο από αυτά πεις, εντάξει μωρέ, δεν είναι γιατρός, αλλά... εντάξει μωρέ, δεν έχει βίντεο, αλλά... εντάξει μωρέ, δεν είδα και reviews, αλλά... μάντεψε ποιος θα την πληρώσει.